Η ιστορία του Πανίερου Ναού της Αναστάσεως. Σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, ο Κύριος μας σταυρώθηκε έξω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ. Ο Ιωσήφ από Αριμαθαίας και ο Νικόδημος, με τις πρέπουσες τιμές και την απαιτούμενη ευλάβεια και σεβασμό, κοίδευσαν το σώμα του Ιησού. Μετά την Ανάσταση του Κυρίου και την ίδρυση της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων, κατά την ημέρα της Πεντηκοστής, το μέρος που σταυρώθηκε, τάφηκε και αναστήθηκε ο Κύριος, διαδόθηκε προφορικά από τους πρώτους χριστιανούς από γενιά σε γενιά. Οι πρώτοι πιστοί χριστιανοί των Ιεροσολύμων τις περισσότερες φορές πήγαιναν κρυφά για να προσευχηθούν και για να αναζωογονήσουν την πίστη τους στον τάφο του Κυρίου. Όμως τα Ιεροσόλυμα καταστράφηκαν πάρα πολλές φορές από τους διάφορους κατακτητές. Η πρώτη ολοκληρωτική καταστροφή έγινε επί Τίτου το 70 μετά Χριστόν. Το 135, μετά από την δεύτερη εξέγερση των Εβραίων εναντίον των Ρωμαίων κατακτητών, ο ειδωλολάτρης αυτοκράτορας της Ρώμης Αδριανός, προκειμένου να εμποδίσει τη μεγάλη προσέλευση των προσκυνητών στον τόπο αυτό, διέταξε την επιχωμάτωση του τάφου του Χριστού. Πάνω από τον τάφο του Κυρίου έχτισε ειδωλολατρικό ναό που τον αφιέρωσε στο Δία και στην Αφροδίτη. Τοποθέτησε δε άγαλμα της Αφροδίτης στον Πανάγιο Τάφο και του Δία στον φρικτό Γολγοθά. Όταν έγινε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος το 325 μετά Χριστόν, ο επίσκοπος Ιεροσολύμων Μακάριος, που παρευρέθηκε εκεί, παρακάλεσε τον πρόεδρο της Συνόδου και αυτοκράτορα Μέγα Κωνσταντίνο να τον βοηθήσει να αναδειχθούν τα Άγια προσκυνήματα στην Παλαιστίνη. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος το 326 μετά Χριστόν έστειλε στους Αγίους Τόπους τη μητέρα του Αγία Ελένη. Φτάνοντας στα Ιεροσόλυμα, η Αγία Ελένη θέλησε να ικανοποιήσει τον μεγάλο της πόθο να βρει που ήταν θαμμένος ο τίμιος και ζωοποιός σταυρός του Χριστού. Μετά από έρευνες και προσπάθειες τελικά το κατάφερε. Μαζί με την έβρεση του Τιμίου Σταυρού ασφαλώς ανακαλύφθηκε και ο ακριβής τόπος του πάθους και της Αναστάσεως του Κυρίου μας. Ύστερα από τους σπουδαιότατες αυτές ανακαλύψεις, η Αγία Ελένη έχτισε τον πρώτο ναό της Αναστάσεως στην Αγία Πόλη Ιερουσαλήμ. Μέσα στον περικαλέστατο αυτό ναό συμπεριέλαβε όλα τα Άγια προσκυνήματα. Ο ναός αυτός ήταν ξυλόστεγη, πεντάκλητη βασιλική και αρχιτέκτονάς της ήταν ο Ζηνόβιος. Τα εγγένεια του ναού έγιναν 10 χρόνια αργότερα, στις 13 Σεπτεμβρίου το 336 μετά Χριστόν, με κάθε εκκλησιαστική λαμπρότητα. Ο ναός της Αναστάσεως στο διάβα των αιώνων υπέστη πολλές καταστροφές. Το 614 μετά Χριστόν οι Πέρσες λαιλάτισαν τα Ιεροσόλυμα και κατέστρεψαν όλα τα προσκυνήματα της Αγίας Γης εκτός από το ναό της Γεννήσεως στη Βιθλεέμ. Δεν γλίτωσε και ο ναός της Αναστάσεως. Οι Πέρσες με βασιλιά το Χοσρόη το δεύτερο κατέστρεψαν ολόκληρο το συγκρότημα του ναού και άρπαξαν όλα τα αφιερώματα που είχαν προσφερθεί σε αυτόν, με κυριότερο λάφυρο τον Τίμιο Σταυρό και εχμάλωτο τον Πατριάρχη Ζαχαρία. Αργότερα το 626 ο Πατριάρχης Μόδεστος ξανάχτισε το ναό,
όχι βέβαια με την πολυτέλεια και τη μεγαλοπρέπεια που είχε όταν χτίστηκε από την Αγία Ελένη. Το 629 ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Ηράκλειος, αφού νίκησε τους Πέρσες, επανέφερε τον Τίμιο Σταυρό στα Ιεροσόλυμα και τον ανύψωσε στο Γολγοθά στις 14 Σεπτεμβρίου του 629 μετά Χριστόν. Λίγο αργότερα, το 637, η Αγία Πόλη κυριεύθηκε από τους Άραβες. Ο Χαλίφης Ομάρ Χατάμπ, με έγγραφο προς τον Πατριάρχη Σοφρόνιο τον Πρώτο, αναγνώρισε και παραχώρησε σε αυτόν τα κεκτημένα δίκαια των Ελλήνων πάνω στα Πανάγια προσκυνήματα και παραχώρησε στους Έλληνες ειδικό διάταγμα, τον περίφημο Αχτίναμέ. Δυστυχώς όμως η ειρήνη και η ασφάλεια που υποσχέθηκε ο Χαλίφης Ομάρ Χατάμπ δεν κράτησε για πολύ. Την Κυριακή των Βαΐων του έτους 937 οι Άραβες έκαψαν και κατέστρεψαν τον πανίερο ναό της Αναστάσεως. Και ενώ οι ζημιές αποκαταστάθηκαν με την άδεια του Χαλίφη Ελ Ραμπ το 966 μετά Χριστόν, η εκστρατεία του Νικηφόρου Φωκά εναντίον των Αράβων έδωσε νέα αφορμή για άλλες βεβηλώσεις, πυρπολίσεις και λαιλασίες του ναού. Ο Πατριάρχης Χριστόδουλος ο Δεύτερος και οι διάδοχοι του Θωμάς ο Δεύτερος, Ιωσήφ ο Δεύτερος και ο Ρέστης, μέσα στη μακροχρόνια περίοδο από το 966 έως το 1005 απεκατέστησαν τις ζημιές και ανακαίνισαν το ναό της Αναστάσεως. Το έτος 1009 μετά Χριστόν, μόλις είχαν τελειώσει οι εργασίες για την ανακαίνιση του ναού, ο Χαλίφης Αλ-Χακίμ αμαύρωσε τις πολυετείς αυτές προσπάθειες, διατάζοντας να κατεδαφίσουν εκ θεμελίων όλα τα κτίρια. Έτσι ο ναός καταστράφηκε τελείως, με αποτέλεσμα όλος ο χώρος να αλλάξει μορφολογία. Ο Πανάγιος Τάφος μετά την καταστροφή έπαψε να αποτελεί μνήμα σε λαξευμένο βράχο, αλλά επιστεύθηκε σε λιθόχτιστη πλάκα. Το 1024 έως 1048 ξεκίνησε νέα οικοδομική προσπάθεια να ξαναχτιστεί ο Πανάγιος Τάφος και ο ναός της Αναστάσεως, η οποία έδωσε στο συγκρότημα την εξωτερική μορφή και την εσωτερική διάρθρωση που περίπου έχει έως και σήμερα. Τότε ανοικοδομήθηκαν το Ιερό Κουβούκλιο και η Ρωτώντα. Η σταδιακή αποκατάσταση του ναού ολοκληρώθηκε με την οικονομική ενίσχυση των αυτοκρατόρων του Βυζαντίου Μιχαήλ του Παφλαγώνα και Κωνσταντίνου του Μονομάχου. Το 1099 έως 1149 οι Σταυροφόροι κυρίευσαν τα Ιεροσόλυμα και κατά διαστήματα επισκέβασαν το ναό. Το 1187 ήρθε ο Σουλτάνος Σαλαντίν, λαιλάτισε το ναό, απομάκρυνε το σταυρό από τον τρούλο, έκτισε τα 8 παράθυρα του τρούλου και κατεδάφισε το κοδωνοστάσιο. Ύστερα από παρέμβαση όμως του αυτοκράτορα Ισαακίου Αγγέλου, επέστρεψε το προσκύνημα στους Ορθοδόξους Χριστιανούς των Ιεροσολύμων. Ο Σουλτάνος Σαλαντίν εξέδωσε διάταγμα με το οποίο η κυριότητα του ναού και των άλλων προσκυνημάτων επανερχόταν στο νόμιμο κάτοχό τους, το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο. Το διάταγμα χαράχτηκε σε πλάκες που αναρτήθηκαν πλάι στην πύλη και έλεγε το εξής: «Εγώ, ο Σιλάχ Εδ Δίν, Σουλτάνος της Αιγύπτου και των Σανζακίων αυτής, της Παλαιστίνης, της Ιερουσαλήμ, της Ναπλούς και της Δαμασκού και των παρεπομένων αυτής Σαντζακίων, προστάσω είναι οι καλόγυροι του βασιλικού έθνους των Ρωμαίων και οι ιερείς αυτών και εκαλόγρε, ομοίως και εις προσκύνηση του ναού του Καμαμέ ερχόμενοι Γιουρτζίδες και Κόπτε και Χαμπέσι, μη πληρώνωση μήτε χαράτζι, μήτε καφάρι, μήτε άλλο τι δόσιμολ, αλλά να είναι ασίδωτη. Έτσι προστάσω ότι ο Πατριάρχης των Ρωμαίων, όπου έχει εδώ η Ιερουσαλήμ, να ορίζει όλα τα γέννη των Αζωραίων, όσοι δηλαδή έρχονται εδώ, Αρμένοι, Κόπτε, Συριάνοι, Ναστουρίδες και Φράγκοι,
και όσα άλλα έθνη είναι ναζωραίοι. Τον Καμαμέ αυτός να τον ορίζει και εις των λεγόμενων τάφων του Ιησού αυτός να εμβαίνει και να λαμβάνει το φως και από εκεί να το δίδει εις όλους τους Ναζωραίους. Και ο Καμαμές να είναι εις το εξής απείρακτος και κανείς από τους μουσουλμάνους να μην τολμήσει να τον κάνει τζαμί και οι Ναζωραίοι να εμβαίνουν σε ακολήτως εις αυτόν. Ούτω προστάσω και κανείς από τους μουσουλμάνους να μην τολμήσει να παραβεί την προσταγή μου. Το 1229 οι Σταυροφόροι κατέλαβαν ξανά τα Ιεροσόλυμα και αφαίρεσαν για ακόμα μία φορά τα δικαιώματα από τους Ορθοδόξους. Αξίζει να σημειωθεί ότι εκείνη την εποχή και μόνο τα προσκυνήματα αφαιρέθηκαν από τους Ορθοδόξους και τους απαγορεύτηκε ακόμη να τελούν και την Θεία Λειτουργία στο Ναό της Αναστάσεως. Τα προνόμια αυτά ευτυχώς ξαναδόθηκαν στο Ορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων από τον ηγεμόνα της Αιγύπτου Σαλέχ Αιγιούπ, ο οποίος κατέλαβε τα Ιεροσόλυμα το 1244 και έδιωξε τους Σταυροφόρους από την Αγία Πόλη. Το 1808, επί Πατριάρχου Πολυκάρπου, ένας Αρμένης μοναχός έβαλε φωτιά και ένα μεγάλο μέρος του ναού καταστράφηκε. Το γένος μας, κάνοντας εράνους, απεκατέστησε το κτίριο υπό την επίβλεψη του αρχιτέκτονα Κομνηνού που καταγόταν από τη Μυτιλήνη. Τότε κατασκευάστηκε και το σημερινό Ιερό Κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, παρά τις αντιδράσεις των άλλων ομολογιών. Σε πρακτικό του Πατριαρχικού Αρχείου σώζονται οι υπογραφές των Ελλήνων μαστόρων και αποδεικνύεται η οικονομική συνδρομή των απανταχού Ρωμιών Ορθοδόξων. Το 1810 έγιναν τα εγγένεια του ναού. Το 1834 σεισμός δυνατός έφερε ζημιές στον τρούλο του Καθολικού και στο Ιερό Κουβούκλιο. Πολύ σύντομα όμως οι φθορές αποκαταστάθηκαν. Δόθηκε επίσης η ευκαιρία να ανοιχθούν τα 8 παράθυρα του τρούλου που είχε κλείσει ο Σαλαντίν. Με την συνδρομή των αυτοκρατόρων της Γαλλίας και της Ρωσίας, όπως και του Σουλτάνου της Τουρκίας, στην χρονική διάρκεια των ετών 1867 έως 1869, οι ζημιές στο Μεγάλο Τρούλο του Παναγίου Τάφου απεκαταστάθησαν. Ακολούθησε όμως ο σεισμός της 11ης Ιουλίου 1927, τα βλήματα από τον πόλεμο το 1948 και η πυρκαγιά το 1949 που κατέστησαν αναγκαία την ανακατασκευή του τρούλου. Έτσι το 1958 ξεκίνησαν εργασίες αναστηλώσεως, συντηρήσεως και αποκαταστάσεως του ναού με δαπάνες του ελληνικού κράτους, χωρίς ωστόσο να λυθούν ολοκληρωτικά τα στατικά προβλήματα. Με την συνεννόηση των Ορθοδόξων, Λατίνων και Αρμενίων, το χρονικό διάστημα 1978 έως 1995 ολοκληρώθηκαν οι εργασίες αναστηλώσεως, καλύφθηκε ο τρούλος με χαλκό και έγινε η εσωτερική διακόσμηση του Καθολικού. Τον Ιούνιο του 2016, μετά από πρόταση του Πατριάρχη Ιεροσολύμων Θεοφύλου του Τρίτου προς το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και αφού εξασφαλίστηκε η συμφωνία και των άλλων 2 θρησκευτικών κοινοτήτων που χειρίζονται τον Πανάγιο Τάφο, του Τάγματος των Φραγκισκανών και του Πατριαρχείου των Αρμενίων στα Ιεροσόλυμα, ξεκίνησαν οι εργασίες για την αναστήλωση, την ενίσχυση και την προστασία του Ιερού Κουβουκλίου του Παναγίου Τάφου, ώστε να αποφευχθούν πιθανά προβλήματα στατικότητος της οροφής του νεκρικού θαλάμου και της υπερκείμενης κατασκευής. Το έργο ανέλαβε διεπιστημονική ομάδα ερευνητών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου υπό την καθοδήγηση της καθηγήτριας στη Σχολή Χημικών Μηχανικών στον τομέα επιστήμης και τεχνικής των υλικών Αντωνίας Μοροπούλου. Στις 26 Οκτωβρίου 2016 η πλάκα του Παναγίου Τάφου αφαιρέθηκε, δεδομένου ότι ολοκληρώνονταν η φάση των ενεμάτων και έπρεπε να προστατευθεί ο Ιερός Βράχος. Κάτω από την μαρμάρινη πλάκα του Κάλφα Κομνηνού που είχε κάνει την αποκατάσταση του τάφου το 1810, βρέθηκε μια γκρι μπέζ πλάκα
μάλλον σταυροφοριακή. Και από κάτω αποκαλύφθηκε η κήτη του βράχου που θεωρείται ότι τοποθετήθηκε το σώμα του Ιησού. Τότε παρατηρήθηκαν μια σειρά από ανεξήγητα φαινόμενα που προκαλούν δέος. Από τον τάφο ξεχύθηκε μια γλυκιά ευωδία που πλημμύρισε το χώρο, ενώ κάποια από τα ηλεκτρονικά μηχανήματα που χρησιμοποιούνταν δέχτηκαν ανεξήγητες ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές και κάποια τέθηκαν πλήρως εκτός λειτουργίας. Η επικεφαλής της διεπιστημονικής ομάδας, κυρία Αντωνία Μοροπούλου, σχολίασε σχετικά. Βιώνουμε μια μοναδική εμπειρία φέροντας ταυτόχρονα μεγάλο βάρος ευθύνης. Αυτό που μας συγκλονίζει όλους είναι ότι ο τάφος του Ιησού είναι ένας τάφος ζωντανός. Εκπέμπει το μήνυμα της Ανάστασης και της ελπίδας και είναι εκείνο που μας επηρέασε και μπορέσαμε να δουλέψουμε. Οι εργασίες για τη συντήρηση, προστασία και αποκατάσταση του Ιερού Κουβουκλίου, οι οποίες γίνονταν μετά τη δύση του ηλίου, καθώς το Ιερό Κουβούκλιο πραγματοποιείται καθημερινά από τους Ορθόδοξους Θεία Λειτουργία, κατά την οποία ο Πανάγιος Τάφος χρησιμοποιείται ως Αγία Πρόθεσης και ο Άγιος Λίθος ως Αγία Τράπεζα, ολοκληρώθηκαν μετά από 9 μήνες. Η τελετή παράδοσης έγινε με μεγάλη επισημότητα στις 22 Μαρτίου του 2017, παρουσία της αυτής Θεοτάτης Μακαριότητος του Πατριάρχη Ιεροσολύμων Θεοφίλου του Τρίτου και των επικεφαλής των άλλων 2 χριστιανικών κοινοτήτων του Παναγίου Τάφου, της αυτή Θεοτάτης Μακαριότητος του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου, εκπροσώπων της Ελληνικής Εκκλησίας, του Έλληνα Πρωθυπουργού, καθώς και άλλων Ελλήνων Υπουργών και του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Οι Έλληνες ήταν πάντα η ακίμητη φρουρή του πανίερου ναού της Αναστάσεως και των Παναγίων προσκυνημάτων. Η αρχαιολογική σκαπάνη επιβεβαίωσε την ιερή παράδοση όσον αφορά τον Γολγοθά και τον Πανάγιο Τάφο. Άλλα προσκυνήματα καθορίστηκαν με βάση την Ευαγγελική διήγηση. Άλλα έχουν συμβολικό και θεολογικό χαρακτήρα. Άλλα αφιερώθηκαν σε πρόσωπα που συνδέθηκαν με το Θείο Πάθος και άλλα καθορίστηκαν μετά από περιπέτειες και πολιτικές ενέργειες. Ορθόδοξοι Έλληνες, Λατίνοι, Αρμένοι, Κόπτες, Σύριοι, Αβυσσινοί έχουν μέσα στο χώρο του ναού τα δικά τους προσκυνήματα. Υπάρχουν και τα κοινά, στα οποία όλοι έχουν δικαίωμα. Και το τελευταίο καρφί πάνω στον τοίχο αποτελεί πολύτιμο και αναφέρετο δικαίωμα για κάθε δόγμα. Παντού υμνούν, ψιθυρίζουν, ψαλμοδούν. Μέσα σε ένα τέτοιο κλίμα, οι Έλληνες μοναχοί συνεχίζουν την παλαιά παρακαταθήκη του έθνους, τη φρούρηση των τόπων του Θείου Δράματος. Ο Βυζαντινός Παθάριος έκρυψε απλά τη σπάθη του κάτω από το μαύρο ράσο. Η φωνή του αντυχεί ελληνική κάτω από τους τρούλους του αρχαίου ναού της χριστιανοσύνης.